Πλημμυρίσατε? Βούλωσε η αποχέτευσή σας? Κανένα πρόβλημα. Δίπλα σας βρίσκεται η αποφρακτική Βορείου Ελλάδος όλο το χρόνο και όλο το 24ωρο. Τα 30 χρόνια εμπειρίας μας καθιστούν ικανούς για να λύσουμε οποιοδήποτε πρόβλημα αφορά την αποχέτευσή σας. Αναλαμβάνουμε υπεύθυνα καθαρισμούς και συντηρήσεις αποχετεύσεων, μεταφορά και άντληση υδάτων και λιμάτων, καθαρισμούς βιολογικών εγκαταστάσεων, πλύσιμο δρόμων, καθαρισμούς αντιβεστασίων, καθαρισμούς καναλιών. Εξυπηρετούμε δήμους, εργοστάσια, νοσοκομεία, ξενοδοχεία, βενζινάδικα, στρατόπεδα σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα με τον πιο σύγχρονο εξοπλισμό, με κάμερα υψηλής ανάλυσης και το πιο έμπειρο προσωπικό. Πλημμυρίσατε? Βούλωσε η αποχέτευσή σας? Η λύση είναι μία. Αποφρακτική Βορείου Ελλάδος. Τηλέφωνα 6973 539 103 και 6976 088 860. Υπεύθυνος Κουρσουνίδης Δημήτριος.